Γεια σας. Σήμερα θα σας μιλήσω για τον Θρύπα. Ο Θρύπας που χτύπησε αρχικά τις μονστέρες μου και τον πλεκτράνθους που βλέπουμε εδώ. Ο Θρύπας είναι ένα μικροσκοπικό και ύπουλο έντομο. Είναι πολύ μεγάλος εχθρός για τα φυτά εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Έχει μέγεθος μόλις 1 με 2 χιλιοστά. Μοιάζει με μια πολύ μικρή, απειροελάχιστη, στενόμακρη γραμμούλα, σαν μικρό σκουλικάκι με ποδαράκια, και τα νεαρά έντομα, οι προνύμφες, είναι ανοιχτόχρωμα κίτρινο-λευκά, ενώ τα ενήλικα γίνονται καφέ ή μαύρα και μπορούν και να πετάξουν. Πώς καταστρέφει το φυτό? Δεν μασάει απλώς το φύλλο, έχει ειδικά στοματικά μόρια με τα οποία ξύνει και τραυματίζει την επιφάνεια του φύλλου και ρουφάει το χυμό του. Όταν ο Θρύπας ρουφάει το χυμό, τα κύτταρα του φύλλου γεμίζουν με αέρα. Αυτό δημιουργεί αυτή τη χαρακτηριστική ασημή, γκρίζα, θαμπή ή μεταλλική όψη, κυρίως στην κάτω πλευρά των φύλλων αλλά και στην επάνω. Μπορεί να δούμε και μικρά μαύρα στίγματα που τα αφήνει πίσω του στα σημεία που τρέφεται. Είναι σαν μικρές κουκίδες. Αυτά είναι τα περιτώματά του και είναι ένα από τα σημάδια για να τον αναγνωρίσουμε. Τα νέα φύλλα που βγαίνουν πάβουν να είναι υγιή, βγαίνουν κατσαρωμένα, καχεκτικά ή και σκισμένα, γιατί το έντομο επιτίθεται στους τρυφερούς ιστούς πριν καν ανοίξουν. Η καταπολέμηση είναι δύσκολη εξαιτίας του κύκλου της ζωής του ίδιου του εντόμου. Ο Θρύπας κάνει μία σχισμή στον ιστό των φύλλων και κρύβει εκεί τα αυγά του. Κανένα φάρμακο επαφής δεν στοχεύει τα αυγά εκεί μέσα. Όταν η προνύμφη μεγαλώσει, πέφτει και κρύβεται μέσα στο χώμα. Εδώ έχουμε το στάδιο της νύμφης. Και εκεί μεταμορφώνεται σε ενήλικο έντομο. Όλες αυτές τις πληροφορίες και εγώ δεν τις ήξερα. Μόλις όμως είδα ότι τα φυτά μου δεν πάνε καλά, έψαξα και έμαθα για τον κύκλο της ζωής του εντόμου, τον Θρύπα. Ούτε το όνομά του δεν ήξερα πριν. Επειδή αποφεύγω τα χημικά φυτοφάρμακα, ήθελα όμως και να σώσω τα φυτά μου, προσπάθησα να βρω την πιο οικολογική λύση. Αρχικά ψέκασα τα φυτά μου με παραφινέλαιο ή αλλιώς όπως το λέμε θερινό πολτό, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό και οικολογικό όπλο. Πώς δρά? Στην ουσία δημιουργεί ασφυξία. Όταν ψεκάζουμε, δημιουργεί ένα λεπτό λιπαρό στρώμα, ένα φιλμ πάνω στο φυτό, όπου αυτό καλύπτει τα έντομα και βράζει τους σπόρους με τους οποίους αναπνέουν. Έτσι πεθαίνουν από ασφυξία. Είναι από τα λίγα σκευάσματα που μπορούν να πνίξουν τα αυγά και τις προνύμφες ορισμένων εντόμων, επειδή τα καλύπτει με λάδι. Κάνει την επιφάνεια του φύλλου γλιστερή και λιπαρή, οπότε αποθεί τα νέα έντομα να πλησιάσουν και να γεννήσουν εκεί τα αυγά τους. Ψέκασα με το θερινό πολτό 2 φορές σε διάστημα 1 εβδομάδας. Γιατί όμως δεν αρκεί και δεν δούλεψε για το Θρύπα? Ο Θρύπας κρύβεται μέσα στο φύλλο. Το παραφινέλαιο, ο θερινός πολτός, δρά με την επαφή. Πρέπει δηλαδή το λάδι να πετύχει το έντομο την ώρα που το ψεκάζουμε. Όπως όμως είπαμε, ο Θρύπας γεννάει τα αυγά μέσα στον ιστό του φύλλου και κρύβεται σε σημεία που το λάδι δεν μπορεί να φτάσει. Επιπλέον, αν το λάδι μείνει μέρες επάνω στο φυτό και το δει ο ήλιος, λειτουργεί ως μεγεθυντικός φακός και ψήνει, καίει το φυτό. Γι' αυτό το λόγο, για να προστατέψω τα φυτά μου, είχα φτιάξει μια τεχνητή τέντα, με ένα σεντόνι και τα είχα κρύψει για να τα προστατέψω από τον ήλιο. Έπρεπε να βρω λύση. Έπρεπε να σώσω τα φυτά μου για να επιστρέψουν στο χώρο τους μέσα στο μπάνιο, όπου ζουν και αναπτύσσονται τα τελευταία 7 χρόνια. Μπήκαν απλά σε καραντίνα στο μπαλκόνι, ώσπου να ολοκληρώσω τη θεραπεία τους και να μην μεταδώσουν το έντομο στα υπόλοιπα φυτά του μπάνιου. Έψαξα, έκανα έρευνα και βρήκα. Και αυτό γιατί το παραφινέλαιο δυστυχώς δεν δούλεψε. Όπως εξήγησα, εξαιτίας του κύκλου της ζωής του εντόμου. Χρειαζόμαστε ένα σκεύασμα με διασυστηματική κίνηση, το οποίο απορροφάται από το φύλλο, μπαίνει μέσα στην κυκλοφορία του φυτού και έτσι όταν το έντομο πάει να ρουφήξει χυμό, δηλητηριάζεται και πεθαίνει.
Ένα σκεύασμα που να μπορεί να διαπερνά το φύλλο και να κάνει, όπως λέγεται, διελασματική κίνηση. Τι σημαίνει αυτό? Ψεκάζω επάνω στο φύλλο και το φάρμακο περνάει και πάει μέσα στον ιστό, εκεί που κρύβονται και τρέφονται οι θρύπες. Φτάνει μέχρι την κάτω επιφάνεια. Χρησιμοποίησα ένα σκεύασμα που περιέχει τη δραστική ουσία σπινοσάντ. Αυτή η ουσία έχει φυσική προέλευση, δεν είναι χημικό εργαστήριο. Ανακαλύφθηκε τυχαία σε ένα εγκαταλελειμμένο αποστακτήριο ρούμι στα νησιά της Καραϊβικής, μέσα σε ένα βακτήριο του εδάφους. Ανήκει σε μια ειδική κατηγορία, τις σπινοσίνες. Συνδυάζει την ασφάλεια ενός βιολογικού σκευάσματος με την αποτελεσματικότητα ενός δυνατού εντομοκτώνου. Το φάρμακο δρά με δύο τρόπους στην εξόντωση. Αρχικά με την κατάποση. Όταν το έντομο τρώει το φύλλο που έχει απορροφήσει το φάρμακο και το καταπίνει, και ο δεύτερος τρόπος είναι με την επαφή. Αν το υγρό πέσει επάνω στο έντομο την ώρα που το ψεκάζουμε. Έτσι το έντομο δηλητηριάζεται. Πριν εφαρμόσω το σκεύασμα με το σπινοσάντ, έκανα κάτι πολύ βασικό. Έπλυνα προσεκτικά όλα τα φύλλα με νερό και μαύρο σαπούνι και ένα πανάκι με μικροίνες. Με αυτόν τον τρόπο απομάκρυνα χειρονακτικά μεγάλο μέρος του πληθυσμού των εντόμων, αλλά και καθάρισα τα υπολείμματα του λαδιού, έτσι ώστε το νέο φάρμακο να απορροφηθεί τέλεια από το φυτό. Χρειάζεται να κάνουμε δύο ψεκασμούς. Ο πρώτος σκοτώνει τα ζωντανά έντομα, όμως σε 5 με 7 ημέρες που θα εκολαφθούν τα αυγά που ήταν κρυμμένα και προστατευμένα μέσα στο φύλλο, θα πρέπει να γίνει ο δεύτερος ψεκασμός για να εξολοθρεύσουμε τη νέα γενιά πριν προλάβει να γεννήσει ξανά. Προσοχή σε μια μικρή αλλά πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Ψεκάζουμε πάντα αργά το απόγευμα, αφού έχει πέσει ο ήλιος, για δύο βασικούς λόγους. Πρώτον, για να αποφύγουμε εγκάβματα στα φύλλα από τον ήλιο. Δεύτερον, επειδή το σπινοσάντ είναι φωτοευαίσθητο, αυτό σημαίνει ότι ο ήλιος και η περιόδης ακτινοβολία το διασπούν πολύ γρήγορα, με αποτέλεσμα να χάνει τη δραστικότητά του πριν προλάβει να δράσει. Ψεκάζοντας αργά το απόγευμα, αφού έχει πέσει ο ήλιος, δίνουμε στο φάρμακο τον χρόνο να δράσει αποτελεσματικά όλη τη νύχτα. Παράλληλα, αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό και για έναν ακόμα λόγο: την προστασία των ωφέλιμων εντόμων. Αν ψεκάσουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας, κινδυνεύουμε να πετύχουμε τις μέλισσες ή άλλα χρήσιμα έντομα την ώρα που είναι ενεργά και να τα σκοτώσουμε. Το απόγευμα οι επικονιαστές έχουν πια αποσυρθεί. Έτσι, το φάρμακο θα έχει στεγνώσει μέχρι το επόμενο πρωί, παραμένοντας αποτελεσματικό για τον θρύπα, αλλά απόλυτα ασφαλές για τους υπόλοιπους υπτάμενους φύλλους του κήπου μας. Κάτι εξαιρετικά σημαντικό είναι ότι σκευάσματα με σπινοσάντ μπορούμε να τα εφαρμόσουμε το πολύ 2 φορές, γιατί ο θρύπας αναπτύσσει πολύ γρήγορα νοσία. Σήμερα λοιπόν ολοκλήρωσα και το δεύτερο ψεκασμό. Πέτυχε η θεραπεία? Δεν το ξέρω ακόμα, όμως δεν απελπίζομαι και σίγουρα δεν θα πετάξω τα φυτά μου. Θα καταφέρω τελικά να εξολοθρεύσω τον θρύπα? Θα επιστρέψει η μονστέρα και ο πλεκτράνθους με ασφάλεια μέσα στο σπίτι, χωρίς να κινδυνεύσουν τα υπόλοιπα φυτά? Σε λίγες ημέρες θα κάνω τον τελικό εξονυχιστικό έλεγχο. Αν ο θρύπας επιμένει, γιατί η μάχη μαζί του δεν τελειώνει σε μια μέρα, έχω ήδη έτοιμο το επόμενο απόλυτα οικολογικό μου όπλο. Αν θέλετε να μάθετε αν η μονστέρα μου θα σωθεί και ποιο είναι αυτό το κρυφό οικολογικό όπλο, μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι. Έτσι δεν θα χάσετε το επόμενο κρίσιμο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεό μου. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή επιτυχία με τα δικά σας φυτά. Γεια σας!